Λοιπόν, μια μέρα πήγα στον γιατρό. Είχα ένα πρόβλημα. Έβλεπα από εκεί που πέσανε η μπάλα. Του λέω του γιατρού, γιατρέ, βλέπω ότι για να πέσει η μπάλα. Πέναλτι, γκολ, σουτ, πάση, τι να κάνω. Δεν σ' άρεσε η τώρα? Μου λέει ο γιατρός, σας δώσω μερικά χάπια και μερικά φάρμακα για να γίνεις καλά. Εγώ του λέω εντάξει. Πάω αμέσως μετά, αμέσως από 3 μέρες, του λέω γιατρέ, συνεχίζω να βλέπω ποντίκια. Ποντίκια. Είσαι Πανάγερη! Έπαιζε μπάλα, βάσεις, σουτ, γκολ. Μου λέει ο γιατρός, θα σου δώσω και άλλα φάρμακα. Και έλα την επόμενη εβδομάδα. Θα κάνουμε εγχείρηση. Πάω την επόμενη εβδομάδα. Δεν πέτυχε. Εντάξει, τότε θα κάνουμε εγχείρηση αύριο. Σήμερα τη νύχτα. Δεν μπορώ, του λέω εγώ. Μου λέει γιατί. Γιατί σήμερα είναι ο τελικός, του λέω.